Με αυτό το μένουμε σπίτι έχει χαθεί κάθε έμπνευση και όρεξη για βίντεο. Έτσι λοιπόν περάσανε 2 εβδομάδες χωρίς να ανεβάσω βίντεο. Τέλος πάντων, ελπίζω και παρακαλάω τελικά να κάνουμε μεγαλύτερο καλό από ότι κακό γενικότερα στη ζωή μας. Λοιπόν, αυτές τις μέρες λοιπόν ήρθε ο φίλος ο Άλκης, ο οποίος έχει ένα κανάλι εδώ στο YouTube και θέλει να αναβαθμίσει τον εξοπλισμό του, να γυρίζει βίντεο 4K, να βελτιώσει λίγο την ποιότητά του και όλα αυτά, και μου λέει, ρε Σιμάνο, μια και είσαι πιο παλιός στο κομμάτι του YouTube, ξέρεις λίγο περισσότερα πράγματα, τι μου συστήνεις τι PC μου συστήνεις να φτιάξω, τι υπολογιστή μου συστήνεις, τι μου προτείνεις να φτιάξω, με τι χαρακτηριστικά, για να μπορώ να κάνω έτσι άνετα μια επεξεργασία βίντεο 4K και να κάνω τη δουλειά μου άνετα. Λοιπόν, εγώ του πρότεινα αυτό που θα δείτε, το οποίο είναι ένα PC των 430 ευρώ περίπου, την αναζήτηση των τιμών κατόπιν της υπόδειξής μου την έκανε ο φίλος ο Άλκης. Βρήκε πολύ καλές τιμές για το κάθε τι που του είχα προτείνει και έπεσε, θα έλεγα, τουλάχιστον 20-30 ευρώ κάτω, 40 ίσως 50, δεν ξέρω, κάπου εκεί, σε σχέση με τα προϊόντα αυτά, αν τα πάει κάποιος και τα βρει στο οποιοδήποτε τυχαίο κατάστημα. Έτσι λοιπόν πέτυχε αυτή την πολύ καλή τιμή, 430 ευρώ για έναν υπολογιστή χωρίς οθόνη είχε και χωρίς πληκτρολόγιο και mouse που είχε από προηγούμενο υπολογιστή. Για όλα τα υπόλοιπα, τα οποία θα δείτε στη συνέχεια του βίντεο, πλήρωσε 430 ευρώ και έφτιαξε ένα υπολογιστή ο οποίος κάνει άνετα την επεξεργασία του βίντεο και 4K ακόμα, όχι μόνο Full HD, απροβλημάτιστα, και την κάνει μια χαρά. Στο κομμάτι αυτό εδώ θα ήθελα να πω το εξής. Εάν μπείτε στη διαδικασία να ψάξετε κάποια βίντεο, να δείτε τι ρυθμίσεις χρειάζεστε για να τραβάτε βίντεο 4K κτλ, θα δείτε ότι στον τομέα του bitrate σας προτείνουν κάτι ποιότητες άνω των 50, 60, 100, 200 Mbps έχω δει το bitrate. Έρχομαι να ρωτήσω εγώ το εξής. Όταν το YouTube χρησιμοποιεί 8 Mbps για τα Full HD και 35 έως 45 Mbps για τα βίντεο 4K, δηλαδή άσχετα με πόσα Mbps θα έχεις γυρίσει εσύ το βίντεο σου, είτε στην DSLR σου είτε στο κινητό σου, ανεβάζοντας το βίντεο, το YouTube θα συμπιέσει το βίντεο που θα του στείλεις εσύ και θα το κάνει 8 Mbps αν είναι Full HD και 35 έως 45 αν είναι 4K. Και έρχομαι να ρωτήσω εγώ λοιπόν το εξής εδώ, γιατί λοιπόν όσοι έχουμε ένα κανάλι στο YouTube και γυρίζουμε είτε με την DSLR μας είτε με το κινητό μας, να χρησιμοποιούμε ρυθμίσεις με 50, 60, 100, 200, έχω 150, 200 που έχω δει Mbps για να γυρίσουμε ένα βίντεο, είτε αυτό είναι Full HD, ακόμα χειρότερα αν είναι Full HD που πέφτουμε στα 8, που μας ρίχνει το YouTube στα 8, είτε ακόμα και αν είναι 4K όταν χρησιμοποιεί το YouTube 35 με 45. Με τη λογική λοιπόν αυτή, εγώ στην DSLR μου που γυρίζω τα βίντεο έχω βάλει το light profile. Αν θυμάμαι καλά, αυτή τη στιγμή μου γυρίζει βίντεο με 15 Mbps bitrate σε σχέση με το απλό προφίλ που πάει γύρω στα 50. Τι σημαίνει αυτό? Μισά αρχεία βίντεο με μισό μέγεθος. Τα 25 με τα 50 είναι το μισό μέγεθος. Μου προκύπτουν μικρότερα αρχεία, διαφορά αμεληταία, στην ποιότητα εννοώ, διαφορά αμεληταία, στον όγκο όμως, άρα και στην επεξεργαστική ισχύ του υπολογιστή που θα κάνω την επεξεργασία, η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη. Το ίδιο συμβαίνει και στο 4K. Γιατί να πάω λοιπόν, όταν το YouTube μου ρίχνει στα 35 με 45 Mbps την ποιότητα, γιατί να γυρίσω βίντεο με 100, με 150 και με 200 Mbps? Δεν το καταλαβαίνω πραγματικά. Δεν είμαι ο πιο ειδικός σε αυτό το κομμάτι, μπορεί να μου διαφεύγει κάτι. Καλό θα ήταν όποιος γνωρίζει κάτι παραπάνω να μου το γράψει στα σχόλια κάτω. Μπορεί να μου διαφεύγει κάτι και ό,τι είπα ισχύει για το YouTube. Δεν ισχύει αν
τραβάω για τον κινηματογράφο, έτσι, για άλλες πηγές τέλος πάντων, αλλά όταν το ίδιο το YouTube μου ρίχνει τα βίντεο μου στα 8 Mbps στο Full HD, αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορεί ο καθένας να τα δει, και στα 35 με 45 όταν τραβάω 4K, γιατί λοιπόν εγώ να μην τραβήξω με 15 Mbps Full HD βίντεο και με 50 Mbps 4K βίντεο και να έχω πολύ μικρότερα αρχεία και να θέλω έναν πολύ πιο αδύναμο, άρα και πιο οικονομικό υπολογιστή για να κάνω την επεξεργασία μου. Με τη λογική λοιπόν αυτή πρότεινα στο φίλο τον Άλκη τον υπολογιστή που θα δείτε, τον οποίο τον πήρε τα εξαρτήματα, ήρθε εδώ στο στούντιο, κάναμε τη συναρμολόγηση, βάλαμε και το λειτουργικό και τα προγράμματα όλα. Εγώ έχω τραβήξει το κομμάτι της συναρμολόγησης και το κομμάτι ας πούμε του unboxing στην αρχή με τα προϊόντα, να τα δείτε, και φτιάξαμε έναν υπολογιστή 430 ευρώ, ο οποίος κάνει τη δουλειά άνετα και πάρα πολύ καλά της επεξεργασίας βίντεο του 4K, που δεν είναι και η πιο απλή υπόθεση. Λοιπόν, αυτά. Θα χαρώ αν κάποιος γνωρίζει κάτι παραπάνω για το κομμάτι που έθιξα να γράψει κάτω στα σχόλια. Επίσης θα χαρώ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και like στο βίντεο. Πάμε να δούμε το σετάρισμα, πάμε να δούμε τη συναρμολόγηση και τα προϊόντα που πρότεινα στο φίλο τον Άλκη, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!
ακόμα το σκέφτεσαι? Μην το σκέφτεσαι. Κάνε κλικ εδώ, σε αυτά τα βίντεο, εδώ, αυτά που εμφανίζονται εδώ, για να δεις και άλλα ενδιαφέροντα πράγματα και για να εγγραφείς στο κανάλι. Μην το σκέφτεσαι, κάνε κλικ.